εξέτειαν την ποινή τους και ταυτόχρονα συνέχιζαν την παράνομη δράση τους διακινώντας ναρκωτικές ουσίες μέσα στη φυλακή. Δύο έγκλειστοι του καταστήματος κράτησης Κρήτη 1 συνελήφθησαν στη διάρκεια εφόδου της δίωξης ναρκωτικών της ΓΑΔΑ και αστυνομικών υπηρεσιών της Κρήτης. Η μεγάλη αστυνομική επιχείρηση στο κατάστημα κράτησης Κρήτη 1 στην Αγία Χανίων πραγματοποιήθηκε ευνηδιαστικά χθες το πρωί από την υποδιεύθυνση δίωξης ναρκωτικών της Διεύθυνσης Ασφάλειας Αττικής σε συνεργασία με την ΤΕΚΑΜ Κρήτης και την υποδιεύθυνση ασφάλειας Χανίων. Η επιχείρηση της αστυνομίας ήταν στοχευμένη ενώ επεκτάθηκε σε όλα τα κελιά με τη συνδρομή αστυνομικού σκύλου και σκοπό την καταπολέμηση της διακίνησης ναρκωτικών ουσιών εντός του καταστήματος κράτησης. Ενδεικτικό της ευρηματικότητας των κρατουμένων που συνελήφθησαν είναι το βίντεο που έδωσε στη δημοσιότητα το αρχηγείο της ελληνικής αστυνομίας, στο οποίο καταγράφεται η στιγμή που οι άνδρες της δίωξης ανακαλύπτουν και κατάσχουν τις ναρκωτικές ουσίες. Σε αυτή την ειδικά διαμορφωμένη κρύπτη, σε χώρο του κελιού τους, οι δύο έγκλειστοι είχαν φυλάξει 118 νάιλον συσκευασίες που περίχαν ποσότητες ναρκωτικών έτοιμες να πωληθούν σε συγκρατούμενούς τους. Ειδικότερα οι αστυνομικοί βρήκαν και κατέσχεσαν 140,8 γραμμάρια κατέργαστης κάναβης, 13,8 γραμμάρια ηρωίνης, μαχαίρι τύπου πεταλούδα, αναδιπλούμενο μαχαίρι, ηλεκτρονική ζυγαριά ακριβίας και κινητό τηλέφωνο. Σε βάρος των συλληφθέντων σχηματίστηκε δικογραφία για παραβάσεις της νομοθεσίας περί ναρκωτικών και περί όπλων και παραπέμφθηκαν στον αρμόδιο εισαγγελέα.